Η Ντόρα. Για πείτε μου και την Ντόρα τώρα που βγήκε χθες στην πρωινή εκπομπή. Τα μάγκαλε. Όπου σε βρίσκω θα σε βάζω κάτω. Και ο Έκελη μου έτσι και πέσει στην ποδιά της Ντόρα. Είναι απάντηση για το 2009. Όσο ο Σαμαράς της πήρε την Πρωθυπουργία στην ουσία και την Αρχηγία. Και του λέει, αδερφέ, όσο κάναμε διεύρυνση είμαστε επάνω. Όσο περιζόμαστε, χάναμε. Και δεν έχει άδικο. Δεν έχει άδικο. Εγώ το μόνο που λέω σε όλο αυτό το πείραμα και απαντώντας στην Ντόρα, λέω η όσμωση, στην όσμωση να είμαστε πρωταγωνιστές εμείς. Αυτό που λέμε νοικοκυρέοι. Αλλιώς καμπάλε όποιο θέλεις μέσα. Δεν με απασχολεί. Η όσμωση όμως πρέπει να έχει κυρίαρχο στοιχείο που πολύ φοβούμαι ότι σιγά ίσως χαθεί. Τώρα είπατε το θετικό στοιχείο και βάλατε το αρνητικό στο τέλος. Είπα, το πετάξατε. Μα είπα την πραγματικότητα, δηλαδή πρέπει να την επιφύλαξη. Ναι, τώρα από ποια πτέρυγα δηλαδή προέρχεται αυτό κυρίως. Δηλαδή, δεν πάσω, δεν πάσω, μην βάζεις αυτά τα πράγματα. Εγώ βλέπω τον μπόλιασμα, μπολιάζει. Και θα φύγει. Αλλά κράτα και λίγο. Κάτι. Για να έχει σταθερή τη βάση, εννοείται. Ένα παιδί μου στο κτήμα. Ναι. Είπα σε κάποιους, μπολιάστε λίγο. Να έχουμε και καμία εδώ λεμονιά. Ναι. Στο τέλος είναι το ίδιο κορμός, τα δύο κλαδιά τα από εδώ λεμόνια και τα υπόλοιπα δύο πορτοκάλια. Αλλά ο ίδιος ο κορμός. Λεμόνια και πορτοκάλια, μάλιστα. Μην πάθουν κάτι ανάλογο, λέτε. Λέω, εντάξει. Τώρα που είπατε όμως για το χτήμα, εσείς έχετε βάλει ταμπέλα έξω από το χτήμα σας. Γιατί εδώ ναι, γράφω, διατίθεται. Γιατί θέλω να το πουλήσω. Αυτό εννοείς. Όχι. Δεν ήθελα να μου πείτε αν πουλάτε το χτήμα σας. Όχι, το πουλάω το χτήμα, γιατί πρέπει να στηρίξω κάποιες υποθέσεις. Το πουλάω. Πολύ ωραίο χτήμα. Γιατί... Κουράστηκα να το φτιάξω όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά τώρα πια δεν μπορώ να το κρατήσω. Μάλιστα. Πού βρίσκεται εφόσον είπατε ότι διατίθεται? Στην Αταλάντη, στο 140 χιλιόμετρο. Ενδιαφέρον. Εγώ θα σας πάω σε ένα άλλο κτήμα που έχει μία ιστορία, που έχει και μία βαρύτητα. Δεν πουλιέται. Αλλά ήθελα να βγάλω μία ταμπέλα, να το αναγνωρίζουν, λέει, οι τουρίστες που έρχονται στην Ελλάδα, αλλά δεν ήθελα να φαίνεται πεδίο του Άρεως. Marshfield, στα αγγλικά. Ωραία, εντάξει. Νομίζω ότι η ανοησία περισσέλ. Το κατάλαβα ότι είναι γκέλα, το αλλάζουν και λέει αμάν γκέλα. Γκέλα. Και το κάνουμε με λατινικούς χαρακτήρες πεντίων του Άρεως.